5, 4, 3, breath incoming. 2, 1, gloom incoming. Πάμε το gloom. Gloom incoming. Θα πάει εδώ πιο ευθεία, ρε, πιο ευθεία. Range 5. Position. Line apart. Ω, μου σκλέκαγα. Bloom. Πάμε το gloom group 2. 4, 3, 2, 1, gloom incoming. Gloom on you. VR και μετά orbs. Πάρτε position. Breath incoming. Range 5. Gloom incoming. Πίσω, τα πίσω orbs range. Line apart. Τα χαρίστη τη μέση. Five, 4, 3, 2, 1. Πάμε το gloom. incoming. Find shield. Ωραίος, γιατί ξεχάστηκα να το πω. AOE incoming. Το πρώτο VR στο πράσινο. Κύκλοι έξω. Breath incoming. Πού πάει το άλλο? Το είχε μάλλον ο Μίμης. Breath incoming. Line apart. Σηκώσου το σημείο. Shadow on you. Έξω, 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 έξω. Γιώργο, σήκω. Είμαι πάνω Range στη φόλα, μόλις φύγει. Έχω ένα αντάκι πολύ μακριά. Δυστυχώς. Beam incoming. Και beam. Και μετά έχουμε VR. Line apart. Πάστε tether και VR. Breath incoming. Και orb. Πάμε position για orb. Range 5, 4, 3, 2, 1. Gloom incoming. Null. Πάμε gloom, πάμε gloom, πάμε gloom. Beam incoming. Line apart. Σπάστε το γρήγορα και position για orbs. Orbs, position. Range 5. Breath incoming. VR, προσέξτε το VR. 4, Bloom. 3, Gloom group 2, στο πορτοκάλι, στο star, στο star, στο star. gloom on you. Τον άλλο που είναι 37%, τον άλλο που είναι 37% βαρέστε. Beam Θα κάνει null beam, θα κάνει beam και μετά θα κάνει orbs. Position, range 5. position. Πάμε αυτά τα orbs γρήγορα. Find shield. Πάμε το orbs γρήγορα. Σας παρακαλώ κάντε το intermission σωστά και είναι kill.
Σπρεντάρετε, η κύκλη έξω η μεγάλη γρήγορα. Ποτ. Πάμε το Gloom, το Group 1, το Group 1. Breath incoming. Ας μπει κάποιος στο Gloom, ωραίο σημείο, μπράβο. Shadow on me. Πάμε το Ad γρήγορα. Σηκώστε χλιμίτζουρα. Έξω η κύκλη. Το Ad, έξω η κύκλη μεγάλη. Το Group 2 τώρα θα κάνει το Gloom. Group 2 το Gloom. Σηκώστε το χλιμίτζουρα. 5, 4, Σήκωσα ξανά, έπεσε. 2, Gloom 1. στο πορτοκαλί το Gloom, το Group 2. Gloom on me. Fear. Breath Πάμε το incoming. Fear σωστά. Γρήγορα το Fear. Και πάμε σε Spread. Range 5. Spread. Beam incoming. Έχουμε grip. Όχι. Line of heart. Έξω. Gloom στο πράσινο, group 1. Προσέξτε με το debuff 4, και 3, έχουμε και orbs μετά. 1. Gloom incoming. Καθυστερήστε το. Range 5. Έχω αφήσει ένα τέρμα πίσω. Beam incoming. Beam, Τα boss είναι 3%. interrupt that και boss. Σκλιζί ρε μεγάλη. Έξω. Προσέξτε το Fear. Πάμε boss. Πάμε ρε πτάνες. Ωραία, φίλε. Θυσιάστηκα, Γιώργο, να το βγάλω στην άκρη. Μάλακα πάλι στο τελευταίο πουλ. Είναι μόνιμο αυτό. Στο πουλ.